μπορεί να μην γίνω αστρονόμος. Φοβάμαι πως δεν γίνω λόγω της οικονομικής κρίσης που υπάρχει. Μπορεί να μην έχουμε τα οικονομικά μέσα να πάμε και να πληρώσουμε να πληρώσω τα πανεπιστήμια, δηλαδή που θα σπουδάσω. Γιατί έχουμε κάποια δικαιώματα που μας τα καταπατάνε, δεν έχουμε βιβλία, δεν έχουμε δωρεάν παιδεία. Το βασικό πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχουν βιβλία και δεν υπάρχουν καθηγητές. Και ήρθαμε να αγωνιστούμε γι' αυτό και αγωνιζόμαστε κυρίως στη δημόσια παιδεία. Αποφασίζουν τα παιδιά τι θέλουν να κάνουν, δεν υποκινούνται από κανένα. Επίσης διαμαρτυρόμαστε και για τη σημερινή κατάσταση στην οποία είναι η χώρα μας. Κάποιοι κοιμούνται και πρέπει να ξυπνήσουν. Η νέα γενιά ιδανικά ούτε ξεπουλιέται.